Γεια σας παιδιά, είμαι ο Λιώλης και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Όμως θα φτιάξουμε Wood Farm, όπου είναι λίγο δύσκολο, αλλά εντάξει μπορούμε να τα καταφέρουμε πιστεύω. Και στην ουσία, επειδή οι άλλοι τα λένε πολύ complicated, θα σας πω εγώ πως θα φτιάξετε ένα πανεύκολο Wood Farm, που εντάξει χρειάζεται λίγα πράγματα, αλλά δεν είναι να θα ξοδέψετε και τον κόλλο σας. Λοιπόν, μπορεί να μπαγκάρει λίγο το game, επειδή τώρα παίζω από το tablet, αλλά you know, it is what it is, έχουμε low budget αυτή τη στιγμή. Κάποτε όμως θα πάρω υπολογιστή και πιθανόν θα τρέχει καλύτερα, αλλά τώρα δεν είστε εδώ γι' αυτό. Δεν είστε εδώ για να δείτε τα τέλεια FPS μου, είστε εδώ πέρα για να δείτε πώς θα φτιάξετε Wood Farm. Λοιπόν, αρχικά χρειαζόμαστε ορισμένα blocks. Λοιπόν, έχουμε και το level, γι' αυτό τώρα θα ξεκινήσουμε με τα blocks. Αυτό, wait, όχι αυτό, και αυτό, και αυτό, και αυτό. Λοιπόν, θα το φτιάξουμε όμως που να έχει χώρο, κάπου που να έχει χώρο. Και δεν θα το φτιάξω εδώ πάνω, γιατί εδώ πάνω θα φτιάξουμε ένα σπίτι και το έχουμε γεμίσει ήδη με δέντρα. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι το τέλειο μέρος να το φτιάξουμε, γιατί έχει μόνο ένα δέντρο που μας εμποδίζει, γι' αυτό θα πάρω το level και θα σπάσω όλο το δέντρο. Α, είναι ήδη σπασμένο, τέλεια. Εκεί πέρα θα στο μεγαλώνει κατευθείαν. Wait, θα το φτιάξουμε κάπου εδώ. Λοιπόν, το μόνο χρειάζεται αρχικά 4 τέτοια. Ένα. Wait. Τα blocks για οικοδομή. 1, 2, 3, 4. Στην ουσία θα είναι 4 blocks. Ωραία. Νούμερο 2 βάζουμε το dispenser ακριβώς εδώ. Πρέπει να βάλεις ένα dispenser εδώ πέρα. Πέρα το observer. Τώρα από πίσω πρέπει να βάλεις ένα hopper που να συνδέεται με το με το dispenser. Σωστά το είπα. 2 chest. Τώρα εδώ πρέπει να φτιάξουμε 1, 2, 3 με το cobblestone και 1, 2. Έτσι ακριβώς. Νομίζω βάζουμε το μοχλό εδώ πέρα κατευθείαν. Βάζουμε το τριπλό και το συνδέουμε με redstone μετά. Ωραία, βάζουμε αυτό εδώ και το ανάβουμε. Και γύρω γύρω βάζουμε redstone. Και άμα το ανοίξουμε θα γίνεται αυτό το τικ κάθε φορά. Λοιπόν, τώρα αυτό θέλουμε να συνδέεται με το dispenser. Τώρα πετάει το τίποτα. Ωραία, πάνω από το dispenser βάζουμε 1-2 blocks και βάζουμε ήταν έτσι, το βάζουμε έτσι. Λοιπόν, βάζουμε έτσι το dispenser να βλέπει εμάς. Και τώρα χτίζουμε 1, ωραία, 2, 3, 4, 5, 6. Τώρα πάμε εδώ πέρα και έτσι όπως κοιτάει το βελάκι βάζουμε ένα redstone, ένα whatever this is, χωρίς να το αλλάξουμε. Ωραία. Τώρα βάζουμε ένα εδώ. Τώρα κάνουμε ένα κύκλο και βάζουμε ένα εδώ. Θέλουμε να φαίνεται ακριβώς έτσι. Τώρα σπάς τα 2 blocks εδώ πέρα. Δεν τα χρειάζεσαι. Λοιπόν, τώρα πας ένα block μπροστά από εδώ πέρα και πας και άλλα 2 νομίζω. 1, 2. Μετά στρίβεις και φτάνεις μέχρι το piston. Φτάνεις μέχρι εδώ πέρα, ακριβώς έτσι όπως το έχω κάνει εγώ. Τώρα πέφτεις κάτω, κάνεις ένα μικρό γάμα εδώ πέρα. Βάζεις και αυτό το block. Και τώρα τα συνδέεις όλα με redstone. Λοιπόν, τώρα σε ακριβώς αυτό το block βάζουμε
Βάζουμε ένα εδώ πέρα και ένα πάνω. Και νομίζω 5 blocks. 1, 2, 3, 4, 5 blocks. Και άλλα 6. 1, 2. Wait, πρέπει να έχουν 2 μέτρα απόσταση. Ωραία, 3 πόσα είναι. Γι' αυτό 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ωραία. Νομίζω έτσι είναι το σωστό. Συγγνώμη παιδιά, εγώ έκανα λάθος. Λογικά θα έχω βάλει ένα text, μην το φτιάξετε ακόμη, έκανα ένα μικρό λάθος. Λοιπόν, τώρα, εδώ πέρα βάζουμε redstone, dust και πάμε 1, 2. Εδώ πέρα βάζουμε αυτό. Όχι αυτό. Βάζουμε αυτό. Δεν το αλλάζουμε καθόλου. Και τώρα βάζουμε νομίζω τα τελευταία μας redstone εδώ πέρα. Ναι, ένα εδώ και ένα εδώ. Ωραία, μέχρι τώρα καλά τα πάμε. Και τώρα έχει ένα τελευταίο βήμα νομίζω. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε εδώ πέρα ένα πάω πάνω, 2, 3 blocks και ένα μπροστά. Δηλαδή ένα γάμα. Και σπάμε τα 3 εδώ πέρα. Στη ουσία τι θα κάνει αυτό το μπλοκ εκεί πάνω μόνο του? Αυτό θα εμποδίσει τα δέντρα από το να βγαίνουν πιο ψηλά από ό,τι τα θέλουμε, ώστε αυτό εδώ πέρα τα blocks να δουλεύουν. Και το farm είναι σχεδόν έτοιμο. Λοιπόν, φυσικά για να δουλέψει το farm θέλει καύσιμο. Και το καύσιμο στην προκειμένη περίπτωση είναι κυριολεκτικά το bone meal. Όπου θα δείτε τώρα που θα το βάλουμε. Θα βάλουμε σε αυτό το chest. Εγώ τώρα βάζω 9, βάλτε όσα θέλετε, 9 stacks από bone meal. Και τώρα ήρθε το τελικό test. Αφού έχουμε εδώ πέρα bone meal, πάνε στο dispenser και πάνε εδώ. Αυτό τι κάνει στην ουσία? Τώρα αυτό εδώ πέρα θα σας το εξηγήσω λίγο. Εδώ πέρα στην ουσία μου όταν ανοίξει το μοχρό αυτό θα αρχίσει να βοσβήνει. Και θα πάει και εδώ πάνω. Και όλο αυτό το σύστημα θα βασίζεται από το observer. Βασικά όχι, μόνο το dispenser θα πηγαίνει συνέχεια. Όλο το άλλο σύστημα εξαρτιέται από το observer. Που στη ουσία τι γίνεται? Εδώ πέρα αυτό θα πετάει bone meal όταν το ανάψω συνέχεια στο δέντρο. Θα μεγαλώνει, θα πηγαίνει τα φύλλα στο observer. Και το observer θα στέλνει σήμα σε όλα αυτά τα pistons να ενεργοποιηθούν. Αυτά εδώ πέρα τα pistons θα σπάνε τα φύλλα, τα πολλά, ώστε να σου δίνει ακόμη περισσότερα τέτοια. Και αυτά εδώ πέρα θα σπρώχνουν το ξύλο προς αυτή την κατεύθυνση. Ώστε ξέρω εγώ... Ώστε το όριο είναι όλο αυτό εδώ. Όλη αυτή εδώ πέρα η διαδρομή σε ξύλα. Γι' αυτό πάμε. Βάζουμε εδώ πέρα το φύλλο, ανάβουμε, πάμε λίγο μακριά. Ωραία, να το. Γίνεται. Ωραία. Και τώρα, και τώρα απλά τοποθετούμε. Μπορείτε να μαζέψετε από τα φύλλα από πάνω που μαζεύονται. Κλείνεις το σύστημα, σταματάει να δουλεύει. Και έχεις όλα αυτά τα ξύλα, ας πούμε. Μετά παίρνεις το άξι σου. Το κάναμε 4 φορές και έχουμε 16 ξύλα. Φανταστείτε να φτάσει μέχρι εδώ πέρα. Σίγουρα θα είναι ένα stack, πιστεύω, και παραπάνω. Και αυτό ας πούμε θα πάρει, πες ότι είναι 20 blocks, 20 wood saplings και θα σου πετάει και από πάνω, υπάρχει μια πιθανότητα, γι' αυτό θα είναι ακόμη περισσότερα. Και κάπως έτσι ολοκληρώθηκε το wood farm. Τώρα πήρα 16 ξύλα από 4 saplings. Έτσι απλά αυτόματα. Το μόνο που χρειάζεται να κάνω είναι να κόβω. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, μάγκες. Ελπίζω να βοήθησε το wood farm και ελπίζω να το εφαρμόσετε κι εσείς στον κόσμο σας. Αυτά από μένα. Bye.